Πάμε στην πρώτη Σερών, όπου εκεί υπάρχει ένα κορίτσι, Φωτεινή Γάλλου, η οποία εδώ και 2,5 χρόνια εκδίδει τη δική της τοπική εφημερίδα. Φωτεινή, καλημέρα! Καλημέρα! Καλή εβδομάδα! Καλέ, τι όμορφο κορίτσι είσαι εσύ! Ευχαριστώ πολύ. Πώς λέγεται η εφημερίδα σου, Φωτεινή? Τα Χωριάτικα. Τέλειο. Είναι αυτό εδώ. Τέλειο. Είναι φανταστικό. Και, λοιπόν, άρχισε λοιπόν τώρα και πες μας πώς ξεκίνησε όλη αυτή η ιστορία και η αγάπη σου για να φτιάξεις μια εφημερίδα όπου, από ό,τι μάθαμε, τα κάνεις όλα εσύ. Ναι, ξεκίνησε πριν 2,5 χρόνια στην αναζήτησή μου να δημιουργήσω κάτι, είναι η αλήθεια. Ήθελα να κάνω κάτι δικό μου και έτσι μπήκα στη διαδικασία να δω τι είναι αυτό που μπορώ να κάνω χωρίς να έχω κάποιο κεφάλαιο. Καταρχάς είναι πάρα πολύ ωραία η μπλούζα σου. Ναι, είναι τέλεια. Είναι πολύ ωραία η μπλούζα σου. Είμαι και εγώ από χωριό, υπέροχη. Ναι, είναι μια σειρά που έχουμε γιατί προσπαθούμε. Ο στόχος μου εξ αρχής ήταν αυτός, να νιώθουν όλα τα παιδιά που μεγαλώνουν στο χωριό περήφανα γι' αυτό. Εγώ μεγάλωσα στο χωριό. Βέβαια. Πέρασα εκεί. Νιώθω ότι δεν έφυγα ποτέ, γιατί όσοι είμαστε από το χωριό και οι γονείς μας μένουν εκεί, μένουμε για πάντα συνδεδεμένοι με αυτό. Οπότε, μέσα από αυτό το ερέθισμα, σκέφτηκα ότι αυτό που μου αρέσει να κάνω είναι να γράφω ιστορίες. Και τα έβαλα κάτω και δημιουργήθηκαν τα Χωριάτικα στην προσπάθεια να αναδείξουμε και να επανασυστήσουμε το χωριό. Εμένα αυτό που με ενδιαφέρει είναι να ξαναδούμε το χωριό με διαφορετικά μάτια, να δώσουμε μια νέα πνοή και να δώσουμε και τη δικιά μας προσέγγιση και τη δικιά μας απάντηση στο τι είναι χωριό σήμερα. Έτσι, γιατί έχουμε λίγο στερεοτυπικά σε κάποιες αντιλήψεις πολύ παλιές. Και πλέον θεωρώ ότι μπορούμε να δούμε νέες ευκαιρίες στο χωριό. Και ξέρεις, νομίζω ότι αυτός είναι και ο σπουδαιότερος, ο καλύτερος και ο πιο λειτουργικός τρόπος για να αλλάξουν τα πράγματα. Με την πληροφόρηση και με τη γνώση. Οπότε, τι στήλες έχεις δηλαδή σε αυτή την εφημερίδα? Και με τη συζήτηση. Για μένα είναι πολύ σημαντικό ότι η εφημερίδα είναι ένα μέσο για να ανοίξουμε μία συζήτηση. Οπότε η βάση και όλη η θεματολογία περνάει μέσα από το πρίσμα του χωριού, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι μπορούμε να συζητάμε μόνο θέματα επικαιρότητας και τοπικής εμβέλειας. Οπότε, ναι, η βάση μας είναι στο Δήμο Αμφίπολης και το Δήμο Νέας Δείχνης, οπότε η επικαιρότητα σχετίζεται κατά κύριο λόγο με τα χωριά τα δικά μας, αλλά από εκεί και πέρα πια ψάχνουμε καλές πρακτικές σε όλη την Ελλάδα, πολιτικές που μας αφορούν όλους και προσεγγίσεις που μας επηρεάζουν. Γιατί το χωριό για μένα είναι ένας καθρέφτης της κοινωνίας. Όλες οι παθογένειες και όλα τα θετικά της ελληνικής κοινωνίας συναντιούνται στο χωριό πολύ πιο έντονα. Οπότε μέσα από αυτό το πρίσμα ψάχνουμε και προσεγγίζουμε όλα τα θέματα της εφημερίδας. Άρα γράφεις και για άλλα χωριά, όχι μόνο για το δικό σου χωριό, την πρώτη Σερών. Όχι, για πολλά χωριά. Οι δύο δήμοι που... Έχεις και ανταποκριτές, σαν να λέμε. Αλλά πια και για χωριά εκτός του Δήμου, εκτός των Σερών, γιατί ο κόσμος το έχει αγκαλιάσει πάρα πολύ το εγχείρημα σε όλη την Ελλάδα. Η εφημερίδα φτάνει σε όλα τα σημεία της Ελλάδας, μέχρι και το εξωτερικό. Φτάνει μέχρι την Ινδία, για να φανταστείτε. Μπράβο. Πώς το κατάφερες αυτό, μπράβο. Αυτό πώς το κατάφερες? Είναι, αυτό ακούγεται πολύ κλεισένιο, ο κόσμος, αλλά έτσι είναι. Η αγάπη του κόσμου. Αυτό είναι σπουδαίο. Είναι σπουδαίο και είναι πραγματικά πάρα πολύ ωραίο, γιατί είχες όμως ένα πολύ συγκεκριμένο όραμα, έτσι. Είχες ένα στόχο, είχες ένα όνειρο, ένα όραμα και φαίνεται ότι αυτό το πράγμα το έχεις καταφέρει. Ευχαριστώ πολύ. Για να είμαι ειλικρινής, δεν ήταν ποτέ το όνειρό μου να κάνω μια εφημερίδα στο χωριό. Όταν ήμουν μικρή, μου λέγατε ότι θα γυρίσω στο χωριό, θα έκλαιγα, μετά θα γελούσα, θα αντιδρούσα πολύ έντονα. Και γι' αυτό το λόγο εν τέλει το αποφάσισα, γιατί κινητοποιήθηκα από την ανάγκη να προσεγγιστούν τα πράγματα αλλιώς, να βρούμε μια δικιά μας φωνή μέσα σε όλα αυτά τα πράγματα. Αλλά εν τέλει έχει γίνει, είναι μέρος της προσωπικότητάς μου και της ζωής μου. Οπότε είμαι πολύ περήφανη για τα χωριά. Εσύ, Φωτεινή μου, πόσο χρονών είσαι? Είμαι 28. Έχεις σπουδάσει κάτι σχετικό ή... Έχω σπουδάσει πολιτικές επιστήμες στο Απιστηλίδα και είχα ξεκινήσει και ένα μεταπτυχιακό στο τμήμα Δημοσιογραφίας στην Πολιτική Επικοινωνία. Και έμενες πάντα στην πρώτη Σερών? Έμενα εκεί.
Η ιστορία ξεκινάει όταν οι γονείς μου που μένανε στη Θεσσαλονίκη, όταν κάναν την οικογένειά τους, αποφάσισαν συνειδητά να γυρίσουν στην πρώτη και να μεγαλώσουν εκεί την οικογένειά τους. Και εγώ σπούδασα, πήγα στη Θεσσαλονίκη, μετά συνέχισα εκεί την εργασιακή μου πορεία στο κομμάτι του marketing, δούλευα σε μια διαφημιστική, αλλά ήθελα να αλλάξω τη ζωή μου. Ήθελα να κάνω κάτι διαφορετικό, κάτι δικό μου και έτσι το έκανες. Μπράβο. Και τώρα δεν είναι εύκολο. Καλά, προφανώς δεν είναι εύκολο. Δεν είναι εύκολο, αλλά τίποτα δεν είναι ακριβώς εντελώς εύκολο πάντα. Οπότε τουλάχιστον αν είναι να δυσκολεύεται κανείς, να δυσκολεύεται για αυτά που αγαπάει και ονειρεύεται. Πες μου κάτι, έχεις σκεφτεί καθόλου πώς θα εξελιχθεί, πώς θα ήθελες να εξελιχθεί αυτή η ιστορία με την εφημερίδα? Συνέχεια, γιατί δόξα τω Θεώ είναι κάτι το οποίο πάει πολύ καλά. Είναι κάτι που ο κόσμος δείχνει προς τα που θα πάει. Οπότε γι' αυτό και κοιτάμε να επεκταθούμε και σε άλλα χωριά, να έχει μια πανελλαδική εμβέλεια, γιατί ξέρετε, μπορεί ένα χωριό στην Κρήτη, ένα χωριό στην Πελοπόννησο και ένα χωριό στη Μακεδονία να μοιάζουν μακριά, αλλά έχουν κοινά θέματα, κοινά προβλήματα και κοινά όνειρα. Οπότε τα χωριάτικα ευελπιστούν να γίνουν ο κοινός χώρος για αυτή τη συζήτηση. Είναι πάρα πολύ έξυπνο αυτό που έχει φτιάξει. Είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον. Και είναι πραγματικά μπορεί να αποτελέσει σοβαρή λύση σε διάφορα πράγματα, σε διάφορα προβλήματα, σε διάφορες δυσκολίες που μπορεί να έχουν κατά τόπους τα χωριά μας. Μπράβο, πάρα πολύ ωραία. Ευχαριστώ πολύ. Μακάρι να τα καταφέρουμε. Ευχαριστούμε πολύ, θέλουμε και εμείς να μας στείλεις μια εφημερίδα να διαβάσουμε. Φυσικά, η αλήθεια είναι ότι είχα προγραμματίσει να σας στείλω, αλλά με βρήκε μια ίωση αυτό το Σαββατοκύριακο. Θα σας στείλω περαστικά πολλά και γρήγορα. Να είσαι καλά, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ, καλή αρχή, να πάνε όλα υπέροχα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Φιλιά.